Καταρχήν, σχετικά με τις πιστοποιήσεις, όπως είπαμε, η διαδικασία αυτή ξεκίνησε πριν από 12 περίπου χρόνια, προκειμένου να υπάρξει μια απάντηση στον τρόπο παραγωγής. Η εντατικοποίηση της αγροτικής παραγωγής είχε φέρει στην επιφάνεια ένα σωρό από διατροφικά σκάνδαλα, διατροφικούς κινδύνους. Οι τηλεθεατές μας θα θυμούνται από τα πιο γνωστά ήταν τα θέματα με την νόση των τρελών αγελάδων, όπως έγινε γνωστή, της πογκόδους εγκεφαλοπάθειας, ή με προβλήματα άλλα διοξίνων των πτηνών, τα κοτόπουλα κτλ. Αυτό γιατί συνέβαινε αυτό? Γιατί ουσιαστικά υπήρχε μια εντατικοποίηση της παραγωγικής διαδικασίας και δεν λαμβάναμε υπόψη μας συγκεκριμένες αρχές που πρέπει να λαμβάνονται υπόψη στην παραγωγή τροφίμων. Άλλαξε εντελώς η ευρωπαϊκή νομοθεσία, μπήκαν πολύ πιο αυστηρή έλεγχη και δικλείδες ασφαλείας. Και τα ίδια τα σούπερ μάρκετ, δηλαδή οι μεγάλες αγορές, δημιουργήσαν ένα δικό τους πλαίσιο, δημιουργήσαν δικούς τους οργανισμούς ελέγχου. Οπότε όλοι οι παραγωγοί που θέλουν να βάλουν τα προϊόντα τους, έχουν τη φιλοδοξία να τοποθετήσουν τα προϊόντα τους σε μεγάλες αγορές, θα πρέπει να ακολουθούν συγκεκριμένα πρότυπα για την παραγωγή των προϊόντων τους. Αυτά τα πρότυπα υπάρχουν. Το πιο γνωστό πρότυπο, την πρωτογενή παραγωγή, το λεγόμενο Global Gap, που ουσιαστικά είναι μια διεθνή συμφωνία με κώδικες ορθής γεωργικής πρακτικής, που η εφαρμογή τους έχει ως αποτέλεσμα την παραγωγή ασφαλών τροφίμων. Και τα ελληνικά όμως σούπερ μάρκετ πλέον, για να βάλουν στα ράφια τους προϊόντα, εκτός του ότι απαιτούν από τους παραγωγούς να έχουν συγκεκριμένες πιστοποιήσεις, έχουν δικούς ελεγκτικούς μηχανισμούς που κάνοντας ευνηδιαστικούς ελέγχους προσπαθούν να διαπιστώσουν την ποιότητα και την ασφάλεια των προϊόντων που θετούν στα ράφια τους. Αυτό είναι προς όφελος του καταναλωτή, γιατί είναι σίγουρος σε ένα μεγάλο βαθμό ότι το προϊόν που καταναλώνει είναι ασφαλές για την υγεία του, για τον οργανισμό του, για την οικογένειά του, αλλά και προς όφελος των παραγωγών, οι οποίοι το έχουν δει αυτό σε ευκαιρία, έχουν ενταχθεί είτε μεμονωμένα είτε στα πλαίσια ομάδων παραγωγών σε συστήματα διασφάλισης ποιότητας, ώστε και καταφέρουν αυτοί σε σχέση με άλλους, είναι οι ευκαιρίες που λέγαμε στην αρχή της συζήτησής μας που υπάρχουν, μπαίνοντας λοιπόν, παρακολουθώντας τις εξελίξεις και μπαίνοντας σε αυτή τη διαδικασία της παραγωγής ενός προϊόντος το οποίο έχει μια υπεραξία, κάτι παραπάνω από αυτό που έχει το προϊόν των ανταγωνιστών, καταφέρουν και μπαίνουν σε αγορές που έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν καλύτερα το προϊόν που παράγουν. Δηλαδή, δεν φτάνει να λέμε ότι εμείς παράγουμε ένα ποιοτικό προϊόν. Μπορούμε να παράγουμε, ωστόσο να παράγουμε το καλύτερο να το διαφυλάξουμε κιόλας. Απλά πρέπει να έρθει και κάποιος τρίτος, ανεξάρτητος, να πιστοποιήσει ότι αυτό το προϊόν είναι όντως έτσι. Η πιστοποίηση, κύριε Μπουνάκη, είναι πάρα πολύ βασική. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει και οι ίδιοι καταναλωτές να ζητούν. Το ζητούν άλλωστε και έχει φανεί και σε έρευνες οι οποίες δείχνουν και τις ξέρετε πολύ καλά ότι παρά το γεγονός ότι βρισκόμαστε σε βαθιά οικονομική κρίση, οι καταναλωτές προτιμούν τα ποιοτικά προϊόντα. Προτιμούν να πληρώσουν λίγο παραπάνω, αρκεί να αγοράσουν ένα ποιοτικό προϊόν που θα βάλουν στο τραπέζι τους και θα ταΐσουν την οικογένειά τους. Εσείς έρχεστε σε αυτό το στάδιο στις επιχειρήσεις τις οποίες στηρίζετε, στις ομάδες τις οποίες στηρίζετε και συμβουλευτικά μπορείτε να δώσετε τα στοιχεία που χρειάζονται για να πάρουν τις πιστοποιήσεις. Έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια. Εμείς είμαστε από τις 3-4 εταιρείες στην Ελλάδα που έχουν τη δυνατότητα παροχής ολοκληρωμένων υπηρεσιών σε θέματα διασφάλισης ποιότητας αγροτικών προϊόντων και τροφίμων.